στη Μαλάβρα εκεί, προκειμένου να μην φεύγουν οι πέτρες, να μην έχει τέλος πάντων μια καταστροφή οικολογική ή μια παρέμβαση στο περιβάλλον. Καταλαβαίνω. Καταρχήν δεν συζητάμε για την αφαλάτωση ή για τίποτα αντιστατιστικό. Αυτά θα τα δούμε όταν έρθει η ώρα. Για τα μέχρι τώρα που έχουν συμβεί η καταστροφή, τι έχει γίνει? Έχουν πέσει χιλιάδες τόνοι χαλίκια στη θάλασσα, τα οποία εκφράζονται στην παραλία κάθε χρόνο, τόνοι και τόνοι, έτσι, τα βγάζει έξω το κύμα, τα οποία από τα παλιά έργα, συζητώ για τα παλιά έργα, δεν συζητώ για τα μέλλοντα, τα πόλη. Από τα παλιά λοιπόν το περιβάλλον του καβουσίου έχει χαλάσει, στερείται το καβούσι μηχανήματα, γιατί αυτά τα μηχανήματα των 15 και 20 ημερών που βγάζουν χαλίκια από τη θάλασσα για να πληρώνουν τις βλακίες. Σε ποια θάλασσα, πρόεδρε, πέφτουν τα χαλίκια? Εκεί στο... στην παραλία του Θόλου. Γιατί η Μαλάβρα είναι κάπου, νομίζω, πιο πάνω. Τα βγάζει το κύμα και τα μηδόν τα βγάζει, είναι από άλλη αιτία ορισμένη. Τα βγάζει το κύμα από τότε, σιγά σιγά, τα βγάζει, ναι, η κοινία τα κύματα στην παραλία του Θόλου. Και γίνονται βουνά. Και πρέπει να απομακρυνθούν. Και έχουν απομακρυνθεί. Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή είναι εκεί τέτοια χαλίκια, μπάζα, φερτά, υλικά, πώς τα λένε αυτά, από τη θάλασσα, που τα έχει μετακομίσει στην παραλία του Θόλου. Βέβαια, κάθε συνέχεια μετακομίσει και κάθε χρόνο βγάζουμε πάρα πολλά φορτηγά. Πάρα πολλά φορτηγά κάθε χρόνο. Όχι ένα και δύο. Τα μηχανήματα, όλα τα μηχανήματα εκεί. Αυτό, λοιπόν, αυτά πώς φεύγει, δηλαδή κατρακυλούν τα μπάζα, οι πέτρες, τα χαλίκια από την... Γιατί είναι μια κατηφόρα εκεί στη Μαλάβρα. Αν έχω πάει βέβαια από πολλά χρόνια. Τότε που είχαν γίνει τα έργα, είχαν πέσει δυναμίτες, δεν ξέρω τι και τα λοιπά. Και είχαν πέσει μέσα στη θάλασσα χιλιάδες τόνοι χαλίκια από τα έργα. Όχι από αυτά που κατακυρούν τώρα. Α, μάλιστα. Ναι. Αυτό λοιπόν, τώρα πάει είναι πόσα χρόνια, 20, τόσα χρόνια είναι Μαλάβρα. 23, 24. Από την αλλίωση λοιπόν αυτή του περιβάλλοντος τότε, υφιστάμε στα διάφορα βουνά τώρα. Και γίνονται βουνά τα χαλιά και ξέρουν κάθε ράφμα. Αυτά λοιπόν, τι είναι. 15, 20, μια φορά 25 μέρες μηχανήματα του Δήμου, τότε ήταν... πριν την αρχή του, λίγο πριν από τούτη που είναι, δημοσίευση, την προηγούμενη χρονιά. Και τούτη αρχή πάλι επίσης η δημοτική, πάλι 15 μέρες, 20 μέρες, 10 μέρες κάθε χρόνο. Αυτά τα μηχανήματα λοιπόν. Τα χρειάζεται το καβούσι αλλού. Έτσι. Και είναι κάτι που, από το οποίο υποφελούνται, μακάρι να υποφελούνται και το ευχόμαστε μεν οι κάτοικοι της Γράπετας. Αλλά θα έπρεπε και το ΕΠ. Να επιληθεί και να δει, ρε αδερφέ. Εντάξει, γίνεται που γίνεται αυτό. Κάτι να κάνω κι εγώ, κάτι να κάνω κι εγώ για αυτόν τον τόπο εκεί πέρα. Γιατί έχει ζητηθεί, κύριε Πρόεδρε, από τον ΤΟΕΒ, υπάρχει αίτηση να έρθει να βοηθήσει, να απομακρυνθούν αυτά τα χαλίκια, πώς τα λέτε. Έχω ζητήσει από συγκεκριμένα έγγραφα. Έγγραφα και ερωταπαντήσει και αλληλογραφία. Α, υπάρχει αλληλογραφία. Βέβαια, έχω αλληλογραφία μεγάλη. Ναι. Έχω αλληλογραφία και μου έχουν απαντήσει καταρχήν όχι. Στην αρχή λέγανε να επιληθεί ο ΤΟΕΒ ο τοπικός και να. Το κάνει και να βάλει 2-3 λεπτά, ξέρω τι πάνω το κυλικό, να το πλήρωσε. Αλλά το έργο το τυπώς δεν φτάνει μέχρι τη Μαλάβρα, φτάνει μέχρι το χταίο. Από το χταίο μέχρι τη Μαλάβρα δεν έχει καμία δουλειά ο τοπικός του Ευκαβουσίου Παχιά μου. Καμία δουλειά. Επομένως, θα παρακαλούσα και πάλι το έργο, ας πούμε, να το δει θετικά το θέμα. Να έρθει λοιπόν να καθαρίσει την παραλία του Θόλου, αν το καταλαβαίνω σωστά, από τα χαλίκια. Όχι. Εκεί δεν μας λέτε ότι έχει μεταφερθεί. Δεν θα κάνει κανένα άσφαλτο όπως έχει κάνει στη Γεράπετρα 75 χιλιόμετρα στον κάμπο μέσα. Και το σκεφτικό να μην σπονίζουν οι έλλειες, δεν δικιά μας οι έλλειες, είναι βασιμένος, δεν ξέρω τι. Αυτά όσον αφορά. Δεν ξέρω βέβαια εκεί τώρα τι γίνεται, αν έχει το δικαίωμα και αν μπορεί εκεί να κάνει ο τοπικός οργανισμός εγκυοβελτιώσεων ασφαλτοστρώσεις, τσιμεντοστρώσεις, δεν ξέρω τι άλλο. Δεν μπορεί. Ότι δεν μπορεί. Ο κύριος Παπαδάκης είπε καταρχήν και ο κύριος Λιντάκης αυτό. Όμως δεν έχει δουλειά, σας είπα πριν, ο ΤΟΕΒ, ο τοπικός. Ναι, δεν το κατάλαβα. Από το θείο και πέρα. Άρα κανένας είναι, πώς το λένε, αγνώστου πατρός. Η όλη αυτή η ιστορία. Δεν μπορεί. Είναι του ΤΟΕΒ Ιερά Πέταξη. Είναι η σωλήνα του που περνά και πάει στο φράγμα. Η διαδρομή τη σωλήνα. Α πυροτιμηθεί. Εγώ ελπίζω ότι. Αν δεν μπορεί να το κάνει, γιατί αυτό καταλαβαίνω, σας είπε.
Μπορώ να μην καταλαβαίνω και σωστά, 12 η ώρα είναι. Δηλαδή, αν το καταλαβαίνω σωστά, ο ΤΟΕΕ σας είπε δεν έχει αρμοδιότητα να έρθει να τσιμεντοστρώνει δρόμους ή να ασφαλτοστρώνει δρόμους εκεί. Αυτό σας λέει. Την αρχή μου είπε, καταρχήν μου είπε όχι. Όμως στη συνέχεια πιστεύω ότι έχω ζητήσει ανθρώπους ότι θα το δουν θετικά το θέμα, θα μπορέσουν να προσπαθήσουν πάλι. Ναι. Αλλά βέβαια τώρα έχουν εκλογές οι άνθρωποι. Σωστά. Τώρα προσέξτε, γιατί ό,τι γίνει τώρα θα θεωρηθεί προεκλογικό, έτσι. Ναι, δε, μα δεν θέλω. Απλά το 18, 21 έχουμε εκλογές. Αυτό αφορά τα παλιά έργα. Όχι τα παλιά. Δεν θέτω ούτε υπονοώ τίποτα σε σχέση με αφαλατώσει και τα ρεύματα. Αυτά, ναι, αλλά προκύπτει όμως τώρα αυτή η συζήτηση. Η συζήτηση στο τοπικό σου. Εντάξει, γιατί το λέμε τώρα εμείς, επειδή έχει γίνει πολλή συζήτηση για την αφαλάτωση στη Μαλάβρα που προτείνουν αρκετοί επιστήμονες να γίνει. Ναι, πείτε μας. Για την αφαλάτωση τώρα που λέγονται διάφορα. Ναι. Θέλουμε να υπάρξει πολύ προσοχή, γιατί υπάρχουν να γίνει περιβαλλοντική μελέτη. Οπωσδήποτε, γιατί υπάρχουν πολλές αντιρρήσεις, αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Τα οποία θα συζητήσουμε αύριο στο τοπικό συμβούλιο, όλα να καταθετηθούν οι απόψεις. Βεβαίως, είτε χωρίς εμπάθεια, ή χωρίς προκαταλήψεις, ή χωρίς στερεότυπες. Δηλαδή, να δούμε σοβαρά το θέμα. Μια ερώτηση, ένα ερώτημα που βάζομαι είναι το εξής. Γιατί θα πρέπει να πάνε σε λύσεις τα αφαλάτωσης και να μην κοιτάξουν, όπως έλεγε η παλιά μελέτη του 1993 τότε, να πιάσουν το νερό γλυκό με σφύρανγκα μέσα στο βουνό, που ορισμένοι λένε ότι τα έργα που γίνανε, αν πηγαίνουν 20 μέτρα πιο μέσα, θα πιανόταν γλυκό το νερό. Αυτό μας το έχει... Και ο υδρογεολόγος που το θέσαμε αυτό το θέμα που λέτε με την γεώτρηση αυτή, δεν είναι απαγορευτικό αυτό που λέτε. Καταρχήν είναι πάρα πολλά μέτρα κάτω, είναι ασύμφορο. Είναι πολύ μεγάλη επένδυση, πάρα πολλά χρήματα. Μετά κινδυνεύουμε. Όχι, σας λέω, τι μας είπε επιστήμονες εμάς εδώ, δεν το υιοθετούμε. Είναι επιστημονικές απόψεις ακόμα. Ναι, και μας είπε επίσης ότι αν γίνει αυτό... γιατί στη βόρεια πλευρά, από όσο θυμάμαι τώρα τη συνέντευξη που μας έδωσε, τα πετρώματα είναι τέτοια που έχει και νερό καλής ποιότητας και ποσότητες. Η βόρεια πλευρά της Κρήτης και η βόρεια πλευρά του νομού μας είπε ότι έχει νερό γενικότερα. Αλλά αν γίνει αυτό τώρα, κινδυνεύει ο υδροφόρος ορίζοντας με αυτή την πρόταση που λέτε εσείς να γίνει μία... λέω ότι το απευθύναμε στο ειδικό, γιατί το κάναμε σε θέμα προχθές την προηγούμενη εβδομάδα με τον κύριο Κουδουμογιαννάκη. Την ακούσαμε αυτή την πρότασή του με προσοχή. Τη δώσαμε στον ειδικό, τον υδρογεωλόγο, ο οποίος μας είπε ότι αυτό δεν παίζει, δεν στέκει αυτό. Είναι και πάρα πολύ ακριβή λύση. Σας λέω τι μας είπε. Φωνάξτε λοιπόν ένα ειδικό. Εγώ δηλαδή πιστεύω ότι τέλος αυτές τις συζητήσεις για τα νερά θα πρέπει να γίνονται με γεωλόγους, υδρογεωλόγους, μηχανολόγους. Δηλαδή, καταλάβατε, εγώ δεν ξέρω από αυτά, πρόεδρε, ούτε εσείς φαντάζομαι, ούτε. Καταλάβατε, είναι θέματα εξειδικευμένα που θα πρέπει να τα δούμε με επιστήμονες. Όχι ο καθένας, ας πούμε. Όπως ακριβώς το λέτε. Έτσι ακριβώς. Και βέβαια έχουμε και ένα άλλο θέμα. Εμείς ζητάμε και να ανοιχθεί και μια γεώτρηση ψηλά στο βουνό, η οποία θα κατεβεί σε μια υδροφόρο λεκάνη πολύ πιο ψηλά από τη θάλασσα και η οποία δεν θα επηρεάσει τη Μαλάβρα, όπως κάποιοι είπαν κάποια στιγμή, γιατί όπως λένε οι γεωλόγοι, η Μαλάβρα είναι η υπερχείληση της λεκάνης αυτή. Αλλά επειδή η Μαλάβρα έχει 3-4-5 χιλιάδες κυβικά, δεν είναι τα 1500, έχει πολύ περισσότερο νερό. Αυτό το να βγάλει 50-100 κυβικά από μια ιδιότητα δεν κλονίζει καθόλου τη Μαλάβρα. Αυτό λοιπόν το ζητάμε από χρόνια, δεν ξέρω το κόστος της κτλ. Αλλά τουλάχιστον να γίνει μια δοκιμαστική. Και μάλιστα να πω και το άλλο, μαζέψαμε τα χαρτιά από τον Καβούση, τα στείλαμε στο Δήμο και παίρναμε και τηλέφωνο εκεί. Δεν πάω στην περιφέρεια, βγήκε η άδεια, την έχει ο Δήμος, για να κάνουμε έστω καταρχήν μια δοκιμαστική γεώτρηση, να δούμε πού βρισκόμαστε. Γιατί η γεώτρηση, από ό,τι λένε οι γεωλόγοι, δεν πάει στα 350 όπως υπόσχε κάποτε, είναι στα 250 με 270 μέτρα.
Άρα τα 510 που είπε, για κάποιου γίνονται λιγότερα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, να γίνει δοκιμαστική με όποια λίγα χρήματα εν πάση περιπτώσει χρειάζεται, να δούμε πού βρισκόμαστε από ποιότητα και ποσότητα νερού. Η ποιότητα θα είναι καλή, γιατί είναι 200 μέτρα πάνω από τη θάλασσα, θα είναι έτσι. Και από εκεί και πέρα θα δούμε στο μέλλον πού θα το μπορούμε να ενταχθεί και ο Δήμος πώς θα το εντάξει κάπου να γίνει αυτή η όντεση. Γιατί θα πρέπει να μπορεί να βγάλει πολύ καλό νερό. Και έχουμε τώρα πια έχει πρόβλημα και ίδρυψη στο χωριό, και εμάς στο χωριό μας, γιατί πίνουμε αλάτι, να σας πω γιατί. Κάποτε, μέχρι τώρα από το 1956, είχαμε την πηγή του Σαβανελιού, το οποίο έπεσε μέσα στο υδραγωγείο και άλλαζε τη σύνθεση του νερού, τη γεωτρήσεω που πίνουμε, γιατί έχει εισχωρήσει θάλασσα στη γεωτρήση και πίνουμε χάλια νερό τώρα. Χάλια νερό. Επομένως, τώρα λοιπόν εστέρεψε η πηγή του Σαβανελιού δεύτερη φορά στην ιστορία. Εστέρεψε. Επομένως, αυτή τη στιγμή είναι έντονο το πρόβλημα και τη σύνδρευση, γιατί πίνουμε πολύ άχρηστο νερό. Συνεπώς, μία γεώτρηση εκεί θα μπορούσε να μας λύσει και το υδρευτικό και ένα μεγάλο μέρος του αρδευτικού προβλήματος, γιατί τώρα που δεν βρέχει επίσης ο κάμπος και εμάς ο δικός μας και όλοι θα πάει κάτω, ποτίζονται με αυτό το νερό το υφάλμερο, δεν βρέχει να αλλάξει τη σύνδεση λίγο στο χώμα. Και ο κάμπος σε λίγο, οι κάμποι μας εδώ θα γίνουν κίτρινοι. Είναι λοιπόν αυτά τα θέματα που πρέπει να λυθούν. Και να μην φοβηθούμε τα κόστη. Εντάξει, ακόμα και 400 και 500 χιλιάρια. Θα το βάλουμε κάποια στιγμή να γίνει η δοκιμαστική ιδιότητα. Θα μπει σιγά σιγά. Θα βρούμε κάπου να το εντάξουμε να γίνει. Τέλος πάντων, αυτά με τις γεωτρήσεις και με αυτά θεωρώ ότι θα πρέπει να παίρνουμε ένα. Δεν είμαστε ειδικοί με αυτό την έλεγχα. Θα πρέπει να, να καταλαβαίνουμε τι λένε οι άνθρωποι που ξέρουν και που είναι επιστήμονες στο είδος. Δηλαδή, δεν μπορώ να κάνω εγώ ιατρική, καρδιολογία ή να πάω να χειρουργήσω έναν άνθρωπο, ας πούμε. Θα πρέπει να το κάνει ο χειρούργος. Αυτά. Όχι, οτιδήποτε. Βέβαια, αυτά που για την πρώτη άποψη ακούσαμε από κάποιους ειδικούς δεν είναι και πολύ καλά για τον κόλπο του Μερανδέλου. Αλλά. Όμως, σε περίπτωση αφαλάτωσης, αλλά όμως μπορεί να είναι και λάθος. Μπορεί να είναι λάθος, υπερβολές, οτιδήποτε. Θα πρέπει να ακούσουμε ειδικούς βεβαίως και να προηγηθεί περιβαλλοντική μελέτη. Όχι, πάμε και κάνουμε κάτι και έχουμε καταθέσει και την περιβαλλοντική που θα είναι αργότερα και θα τη βάλουμε στο καλάθι, όπως έχει γίνει σε άλλους στην Ελλάδα. Και επίσης θέλω να πω και κάτι άλλο. Στην Πελοπόννησο, νομίζω, Άβαλον λέγεται η περιοχή, έχει μια παρόμοια πηγή στη θάλασσα, εντελώς στη θάλασσα, εντελώς στη θάλασσα μέσα. Και βάζουν το 90-95% γλυκό νερό μέσα από τη θάλασσα. Δεν μπορώ να καταλάβω πόσο ακριβό και πόσο αυτό είναι να το πιάσω μέσα από την ξηρά το νερό το γλυκό της Μαλάβας. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αν είπαν οι ειδικοί ότι είναι δύσκολο γλυκό στο νερό, εντάξει, να πω. Αυτό που μας είπε, δηλαδή από όσο θυμάμαι τώρα, βέβαια εσείς μεταφέρω κι εγώ επιστημονικές απόψεις που άκουσα. Γιατί ναι. Και λάθος εκτιμήσεις ακόμα και των ειδικών. Ναι, μα γι' αυτό λέει θέλει. Οι ειδικοί διασταυρώνουν υδρογεολόγοι, μας το είπαν. Δεν μας το λέμε εμείς. Αλλά μπορεί να εμπλέκονται διαφόρων ειδών σενάρια. Τέλος πάντων, το θέμα είναι, πρόεδρε, να μην γίνει κανένα πόλεμο για το νερό μεταξύ μας, να τσακωθούμε μεταξύ μας. Δηλαδή δεν καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα. Αυτό. Είμαστε ένα δήμο και αλίμονο. Δηλαδή το νερό σου το δικό μου, όχι δεν είναι δικό σου, όχι δεν είναι δικό μου. Έτσι. Δηλαδή πρέπει να γίνει συνολικά κάτι. Όμως δεν μπορεί όμως να πει, να συνεχίζει να λέγεται διαλύομαι μια περιοχή και να πάει να κουρεύεται για να κάνουμε σε μια άλλη μπάντα τη δουλειά μας. Θα πρέπει να γίνει σεβαστό το καβούς. Και το καβούς η περιοχή αυτή, γιατί έχει τραβήξει ήδη πολλά. Εννοείται με σεβασμό ότι κάνουμε, εννοείται με σεβασμό στο περιβάλλον. Λέω, εννοείται ότι κάνουμε με σεβασμό στο περιβάλλον, γενικότερα σε όλο το Δήμο, έτσι, όχι μόνο στο Καβούσι, όχι μόνο στη Μαλάβρα. Έτσι, ναι. Ιεράπετρα μας, την αγαπούμε όλοι, όλα. Μα Δήμος Ιεράπετρας είστε, δεν είναι, έτσι, δεν είναι ξεχωριστά. Εκτός αν σκέφτεστε, πρόεδρε, να μας δώσετε καμιά ίδια να κάνετε κανένα Δήμο Μινώα εκεί πέρα. Όπως ήταν. Ωραία ιδέα, πάρα πολύ. Όχι, αυτό υπήρχε πριν το Καποδίστρια. Υπήρχε αυτή η πρόταση, γι' αυτό λέω. Μήπως θέλετε να κάνετε ξεχωριστό Δήμο. Να σας πω. Όχι, επειδή αρχίζει, ξαναμπαίνει το θέμα των. Ναι, ξανασυζητιέται αυτό το θέμα. Όπως συζητιέται.
Ναι, η αλλαγή συνόρων, δήμων. Τέλος πάντων, ναι, όχι, εντάξει. Και λίγο χιούμορ κάνω. Εγώ τι γίνεται περί αυτού, αν πάση περιπτώσει. Εμείς τότε λέγαμε και το ευχόμασταν. Τώρα δεν ξέρω αν μπορεί ποτέ να αλλάξει και δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο τώρα. Ναι, εγώ το έβαλα χιουμοριστικά τώρα αυτό, έτσι, μην παρεξηγηθώ δα κιόλα ότι ξεσηκώνω τον κόσμο να κάνει Δήμο Μηνό προ Θεού. Ναι, ναι, ναι. Είμαστε όλοι, είμαστε συντοπίτες. Πρέπει να είμαστε όλο ο Δήμο αγαπημένοι να βρίσκουμε λύσεις μέσα. Το ίδιο θα έλεγα αν γινόταν σε άλλη περιοχή, να γίνει σεβαστή η περιοχή. Δεν μπορεί να διαλύσει ισολογικά μια περιοχή για να ζήσει μια άλλη. Δεν είναι αυτό μετά συναδελφικό, δεν είναι αδερφικό, δεν είναι. Εννοείται, εννοείται και θέλει προσοχή και θέλει συζήτηση για όλα αυτά. Ξαναλέω με σεβασμό. Έτσι. Με... Οπότε αύριο λοιπόν συζητάτε αυτά. Για το νερό του Καβουσίου, τι θέλετε, πώς το θέλετε και να απαιτείτε από τον ΤΟΕΒ να φτιάξει κάποιους δρόμους ενδεχομένως, να μαζέψει τα χαλίκια που. Να καθαρίσει τέλος πάντων τα χαλίκια που. Να συμβάλλει εκεί. Ο Δήμος δεν είναι παντοδύναμος σε αυτές τις εποχές. Θα πρέπει να. Βέβαια δεν ξέρω πάλι και αν μπορεί. Θέλει συζήτηση αυτό. Έτσι έχουμε και τις εκλογές στο ΤΟΕΒ τώρα η 21 του μήνα. Ναι, καταλαβαίνω. Ήταν την τελευταία φορά, αλλά θα το ξαναδούμε θετικά το θέμα. Να είναι καλά που θέλω να ξαναδούμε. Δεν ξέρω ποιοι θα βγουν, όποιοι και να βγουν. Εκ των προτέρων, παρακαλούμε πολύ να το δούμε το θέμα αυτό, να κάνουμε καμιά φωτόστροφη, να κάτι να προσφέρουν στο Καβούσι και να δούμε και για τα χαλίκια πώς θα βοηθήσουν το Δήμο ή θα αποκοινούν, να απομακρύνουν και να καθαρίζουν την παραλία μας. Γιατί δεν οφείλουμε να χάνουμε την παραλία μας, τον τουρισμό τυχόν που μπορεί να έρθει, όλα αυτά, επειδή πέρασε ένα έργο χωρίς υπερπερατική μελέτη, χωρίς τίποτα. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Καλά, θα τα ξαναπούμε μετά τη συζήτηση που θα έχετε αύριο. Δεν ξέρω τι θα πω καταρχήν τις δικές μας. Ναι, ναι. Όμως αύριο μπορεί να κατατεθούν άλλες και άλλες και να γίνει άλλη συζήτηση. Θα τα ξαναπούμε λοιπόν. Ναι, εννοείται, εννοείται. Απλά δίνουμε το πλαίσιο περίπου της συζήτησης τη συζήτηση και πιάνουμε και τον παλμό και των Καβουσανών. Τον αγαπημένο. Ωραία. Λοιπόν, πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο. Θα τα πούμε και τις επόμενες μέρες μετά τη σύσκεψη. Είναι και μία η ώρα, οπότε είναι λίγο δύσκολο να έρθουμε να την παρακολουθήσουμε από εδώ. Αν την κάνετε απόγευμα, ενδεχομένως να ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Λοιπόν, να είστε καλά. Θα τα πούμε έτσι κι αλλιώς θα μας πείτε εσείς. Καλημέρα να έχετε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Αυτά με τον πρόεδρο.